Τι analytics θέλουμε λοιπόν? Θέλουμε σίγουρα να μπορούμε να δούμε πόσος κόσμος το έχει ακούσει, πόσος κόσμος το έχει κάνει download. Θέλουμε να βλέπουμε το retention, δηλαδή το πόσο ακούει, και με τα ποσοστά, ότι ας πούμε στα 10 λεπτά έχει μείνει το 50% του κόσμου, στα 12 λεπτά έχει μείνει το 42% του κόσμου, ώστε να μπορούμε να κρίνουμε. Πρέπει να βλέπουμε οι διαφημίσεις που μπαίνουν μέσα, κατά πόσο φεύγει ο κόσμος ή παραμένει εκεί, γιατί πρέπει να μπορούμε να τα δώσουμε αυτά και στους σπονσορές μας. Θέλουμε ένα πλήρες πακέτο από όλα αυτά τα analytics. Να δώσω μερικές λεπτομέρειες ακόμα. Πάντα σκέφτομαι ότι δεν θέλω να γίνει πολύ τεχνικό αυτό το πράγμα, αλλά ας πούμε, σε ποιες πλατφόρμες ακουγόμαστε περισσότερο? Ακούει πιο πολλοί κόσμος από Spotify, ακούει πιο πολύ από Apple Music, ακούει πιο πολύ από YouTube. Και θα μου πεις τι σε νοιάζει. Αν ακούει από Spotify, σημαίνει ότι καλύτερα να κάνουμε advertising του podcast εκεί πέρα. Άρα υπάρχουν λόγοι για αυτό το analytics. Δεν είναι κάτι τυχαίο δηλαδή.